Στο πρώτο μέρος του αφιερώματός μας για τους πολέμους Ελλήνων και Ρωμαίων, είδαμε πως οι Ρωμαίοι νίκησαν τον Πύρο, νίκη η οποία σε συνδυασμό με την ήττα του Ανίβα οδήγησε τους Ρωμαίους στην κυριαρχία της Ιταλίας και της Σικελίας. Πάμε τώρα να δούμε πως οι Ρωμαίοι έγιναν κυρίαρχοι στον ελλαδικό χώρο, αλλά και εισέβαλαν στη Μικρά Ασία. Βρισκόμαστε μετά το τέλος του Πρώτου Μακεδονικού Πολέμου, όπου παρότι δεν υπήρξε ξεκάθαρος νικητής, στην πραγματικότητα οι Ρωμαίοι με τη συνθήκη της Φινίκης το 205 π.Χ. κατάφεραν πλέον και επίσημα να έχουν λόγο στα ελληνικά πράγματα. Μετά από την κατάκτηση της Δυτικής Μεσογείου, στράφηκαν αποκλειστικά στα ανατολικά. Εκείνα τα χρόνια, οι Ρωμαίοι θα αναδείξουν μια μεγάλη προσωπικότητα, τον Τίτο Κόιντο Φλαμίνιο, έναν γόνο οικογενείας Πατρικίων. Ο Τίτος το 205 βρισκόταν στον Τάραντα ως κυβερνήτης και έμαθε ελληνικά. Το 198 αποφάσισε να διεκδικήσει μία από τις θέσεις των Ιππάτων και το πέτυχε, παίζοντας κέριο ρόλο στα ελληνικά πράγματα τα επόμενα χρόνια. Ο Φλαμίνιος και ο Φίλιππος ο Πέμπτος συγκρούστηκαν στο διπλωματικό πεδίο πρώτα. Και οι δυο τους αυτοανακηρύσσονταν ως ελευθερωτές των περιοχών που ήλεγχε η άλλη δύναμη. Μετά από μια αποτυχημένη συνδιάσκεψη στις όχθες του Αόου ποταμού, έγινε μια σκληρή μάχη μεταξύ των δύο αδρών και σε μια κίνηση που θυμίζει τη μάχη των Θερμοπυλών, ο Φλαμίνιος περικύκλωσε τον Φίλιππο και τον νίκησε, χωρίς όμως οι Μακεδόνες να έχουν μεγάλες απώλειες. Ο Φλαμίνιος το επόμενο διάστημα σιγούρεψε ότι στη διαμάχη του με το Μακεδονικό Βασίλειο οι Ηπειρώτες θα παρέμεναν ουδέτεροι, πήρε με το μέρος του τη μισή Πελοπόννησο μετά από συμφωνίες με την Αχαϊκή Συμπολιτεία και τον τύραννο της Σπάρτης Νάβη και τέλος εξανάγκασε στη συμμαχία την Ακαρνανία και τη Βιωτική Ομοσπονδία. Ο Φίλιππος πλέον είχε χάσει μεγάλο μέρος της Νοτιού Ελλάδος και αποφάσισε να αντιδράσει. Αφού αύξησε τον στρατό του, την άνοιξη του 197 προήλασε προς τα νότια και σταμάτησε κοντά στις σφαίρες της Θεσσαλίας. Ο Μακεδόνας βασιλιάς είχε στρατό περίπου 25.000 ανδρών, ενώ ο Λατίνος στρατηγός 34.000 και μερικούς ελέφαντες. Η σύγκρουση έγινε σε ένα χαμηλό λόφο, στις Κοινώς Κεφαλές. Το βράδυ πριν τη μάχη έπεσε καταρρακτώδης βροχή και στη συνέχεια η περιοχή κατακλείστηκε από ομίχλη, με αποτέλεσμα να μην γνωρίζει μία πλευρά που είναι ο αντίπαλος. Ξαφνικά ένα τμήμα του υπηκού του Φλαμινίου, που έκανε περιπολία, έπεσε σε ένα τμήμα του υπηκού του Φιλίππου, που περίμενε πιο μπροστά μέχρι να καθαρίσει το τοπίο. Ο Φλαμίνιος αντιλήφθηκε ότι εάν κρατούσε τους Μακεδόνες στο λόφο, θα δυσκολεύονταν να αναπτύξουν τη φάλαγγα και έστειλε κι άλλο τμήμα στρατού για να τους απασχολήσει. Ο Φίλιππος κατάφερε μεν να αποθήσει τους Ρωμαίους, όμως παρέμενε σε ακατάλληλο έδαφος για τη φάλαγγα. Τότε ο Φλαμίνιος έδωσε εντολή στη δεξιά λεγεώνα να πάει από πίσω από το λόφο, προς την κορυφή, και ο στρατός του Φιλίππου, που δεν είχε προλάβει να οργανωθεί, δεν μπόρεσε να προβάλλει ιδιαίτερη αντίσταση. Μόλις το αντιλήφθηκε αυτό ο Φλαμίνιος, έστειλε τους ελέφαντές του και νίκησε το αριστερό άκρο. Μόλις οι Μακεδόνες κυκλώθηκαν, όλα τελείωσαν. Οι Μακεδόνες είχαν 8.000 νεκρούς και άλλοι 5.000 πιάστηκαν αιχμάλωτοι. Οι Ρωμαίοι είχαν λιγότερες από 1.000 απώλειες. Με τη μάχη αυτή θα λάβει τέλος και ο δεύτερος Μακεδονικός πόλεμος, και ο Φίλιππος θα αναγκαστεί να αποσυρθεί από την Νότια Ελλάδα, τη Θράκη αλλά και τη Μικρά Ασία. Στη μάχη της Μαγνησίας, πρωταγωνιστές ήταν από τη μία πλευρά το βασίλειο των Σελευκηδών, που κυριαρχούσε στην περιοχή της σημερινής Συρίας, και από την άλλη η Ρώμη. Το βασίλειο των Σελευκηδών κυβερνούσε ο Αντίοχος ο Τρίτος, ο οποίος ονομάστηκε και Μέγας λόγω των κατακτήσεων στην Ανατολή. Μετά τους Μακεδονικούς πολέμους, ο Αντίοχος θέλησε να επεκταθεί στην Ελλάδα και υποσχέθηκε στους υπόδουλους Έλληνες ότι θα τους απελευθερώσει από το ρωμαϊκό ζυγό. Όμως τα σχέδιά του ανατράπηκαν με την ήττα του στις Θερμοπύλες το 191 π.Χ. Με την αυμαχία της Μειονήσου το 190, ο Αντίοχος αλλά και οι Έλληνες συνολικά έχασαν τον έλεγχο του Αιγαίου, το οποίο θα γίνει πλέον ρωμαϊκή λίμνη. Έτσι οι Ρωμαίοι εισβάλλουν πλέον ανενόχλητοι στη Μικρά Ασία. Μετά από αποτυχημένες διαπραγματεύσεις, οι Ρωμαίοι κινήθηκαν κατά μήκος των μικρασιατικών ακτών και οι δύο στρατοί συναντήθηκαν στη Μαγνησία, σημερινή Μανίσα, όπου ο Αντίοχος επέλεξε να αναμετρηθεί με το Σκυπίωνα τον Ασιατικό. Στο πλευρό του Σκυπίωνα ήταν και ο Ευμένης ο δεύτερος, ηγεμόνας του ελληνιστικού βασιλείου της Περγάμου και μέλος της δυναστείας των Αταλιδών. Κάπως έτσι φτάνουμε στη μάχη όπου για ακόμη μια φορά συγκρούονται η φάλαγγα και η λεγεώνα. Ο Αντίοχος είχε 26.000 πεζούς, 9.500 ιππείς και 54 ελέφαντες, ενώ ο Σκυπίωνας είχε 20.000 λεγεωνάριους, 6.000 πεζούς, 4.000 ιππείς και 16 ελέφαντες. Μάλιστα ο Αντίοχος διέθεσε και ορισμένα δρεπανηφόρα άρματα. Μόλις η μάχη ξέσπασε, οι Ρωμαίοι σφυροκόπησαν τους ελαφρούς πεζούς του Αντιόχου, με τον βασιλιά των Σελευκηδών να απαντάει στέλνοντας τα δρεπανηφόρα άρματά του κατά του Ευμένη.
Ο Ευμένης κατάφερε γρήγορα να τα αποθήσει, και τα άλογα γύρισαν φοβισμένα κατά του αριστερού άκρου του Αντιόχου, προκαλώντας μεγάλη σύγχυση. Στη συνέχεια οι Ρωμαίοι τραυμάτισαν τους πολεμικούς ελέφαντες του Αντιόχου, με αποτέλεσμα να διασπαστεί η συνοχή της φάλαγγας και να γίνει ευάλωτη στη μικρή και ευέλικτη λεγεώνα. Η μάχη έληξε με την ολοκληρωτική νίκη των Ρωμαίων και την αρχή της κατάρρευσης των Σελευκηδών. Οι συνολικές απώλειες των Ρωμαίων ήταν περίπου 5.000 άνδρες, ενώ οι Σελευκίδες είχαν τις διπλάσιες. Ο Τρίτος Μακεδονικός Πόλεμος ήταν ένας πολύ σημαντικός πόλεμος για την Ελλάδα. Θα οδηγήσει στην οριστική κατάρρευση του Μακεδονικού Βασιλείου και την οριστική υποταγή της Ελλάδος στους Ρωμαίους. Ο Περσέας ήταν ο γιος του Φιλίππου του Πέμπτου και ο τελευταίος βασιλιάς της Μακεδονίας. Απέναντί του ήταν στην αρχή ο Στήλιος Μαγκίνος και στη συνέχεια ο Λεύκιος Εμίλιος Παύλος, ο οποίος ονομάστηκε και Μακεδονικός λόγω της κατάληψης της Μακεδονίας. Την εποχή που ξέσπασε ο Τρίτος Μακεδονικός Πόλεμος, σε όλη την Ελλάδα υπήρχε αναβρασμός λόγω της ρωμαϊκής κατοχής. Και ο Ευμένης, που αναφέραμε νωρίτερα, κατηγορούσε τον Περσέα για συνωμοσίες κατά των Ρωμαίων. Έτσι, Σύγκλιτος αποφάσισε το 172 να κηρύξει τον πόλεμο εναντίον του, με στόχο την ολοκληρωτική κατάρρευση του Μακεδονικού κράτους. Ήταν κάτι που από το 190 πρότειναν οι Αιτωλοί στους Ρωμαίους. Παρότι ο Περσέας βγήκε νικητής στις πρώτες αψημαχίες το 171 π.Χ., ο χειμώνας υποχρέωσε τις δύο πλευρές να σταματήσουν τις επιχειρήσεις. Στο μεταξύ, τόσο στην Αιτωλία όσο και στην Ακαρνανία και την Αχαΐα υπήρχαν συγκρούσεις μεταξύ της φιλορωμαϊκής παράταξης και της αντιρωμαϊκής. Μέχρι το 169 οι Ρωμαίοι έχαναν και όλο και περισσότεροι Έλληνες άρχισαν να στρέφονται εναντίον τους. Έτσι οι Ρωμαίοι πήραν σκληρά μέτρα και στη συνέχεια το 168 π.Χ. αντικατέστησαν τον Οστήλιο με τον Εμίλιο Παύλο. Ο Εμίλιος τον Ιούνιο του ίδιου χρόνου πήγε στη Θεσσαλία και βρήκε τον Περσέα καλά οχυρωμένο κοντά στο Διόνο. Ο Ρωμαίος στρατηγός έστειλε μια μεγάλη δύναμη του στρατού υπό τον Σκυπίον Ανασικά στα νότα του Μακεδόνα βασιλιά και τον υποχρέωσε να φύγει από την οχυρωμένη θέση που βρισκόταν. Αφού οι ρωμαϊκές δυνάμεις ξαναενώθηκαν, επιτέθηκαν γρήγορα κατά του Περσέα, ο οποίος τους απέκρουσε με μεγάλη δυσκολία. Τελικά στις 22 Ιουνίου, μια μέρα μετά από την έκλειψη της Ελλήνης, την οποία θεώρησαν οι Μακεδόνες ως κακό ιονό, ο Περσέας υποχρεώθηκε να δώσει μάχη. Παρότι στην αρχή η φάλαγγα προέλαβε την νικηφόρα, τελικά διασπάστηκε λόγω του ανώμαλου εδάφους στο οποίο βρισκόταν, με αποτέλεσμα οι λεγεώνες να εισχωρήσουν στα κενά και να τη διαλύσουν. Το κατά πόσο οι Ρωμαίοι οπισθοχώρησαν κατά την επίθεση του Περσέα επίτηδες ή απλώς τρέπονταν σε φυγή, δεν το γνωρίζουμε με σιγουριά. Όμως, εάν η κίνηση αυτή ήταν τακτικής, ήταν σίγουρα μια ιδιοφυή σκέψη. Μετά τη Ρωμαϊκή νίκη, το Μακεδονικό Βασίλειο θα καταληφθεί και την ίδια τύχη θα ακολουθήσει λίγο καιρό μετά η Ήπειρος. Στη Μακεδονία έγινε μια επανάσταση το 150 από τον Ανδρίσκο, ο οποίος υποστήριζε ότι ήταν γιος του Περσέα. Η εξέγερση αυτή, που ονομάστηκε και Τέταρτος Μακεδονικός Πόλεμος, έληξε άδοξα για τους Έλληνες. Τότε μάλιστα η Ρώμη ίδρυσε και την επαρχία της Μακεδονίας, ένα μόνιμο ρωμαϊκό προπύργιο στην ελληνική Χερσόνησο. Οι Έλληνες αντιστάθηκαν πολλές φορές, όπως κατά τον Αχαϊκό Πόλεμο το 146 π.Χ., όπου μετά τη μάχη στον Ισθμό η Κόρινθος καταστράφηκε ολοσχερός, ενώ η Αχαϊκή συμπολιτεία διαλύθηκε οριστικά. Οι λαιλασίες όλα αυτά τα χρόνια ήταν τρομακτικές και οι Ρωμαίοι, αφού κατέλυσαν την όποια αυτονομία των πόλεων, διέρυσαν την Ελλάδα σε επαρχίες, ώστε να μην δοθεί ξανά η ευκαιρία στους Έλληνες να ανασυνταχθούν. Ο Κικέρον θα γράψει κατά τη διάρκεια ταξιδιού του στην Αθήνα το 45 π.Χ. Πίσω μου ήταν η Αίγινα, μπροστά μου τα Μέγαρα, στα δεξιά μου ο Πειραιάς, στα αριστερά μου η Κόρινθος, πόλεις που κάποτε άκμαζαν πολύ, αλλά πλέον είναι ισοπεδωμένες και ρυπωμένες. Το 31 π.Χ., με την αυμαχία στο Άκτιο, ο Οκταβιανός νικάει σε έναν από τους πιο κρίσιμους εμφυλίους της Ρώμης, τον Μάρκο Αντώνιο και την Κλεοπάτρα, και καταλύοντας το βασίλειο των Πτολεμαίων, θα γίνει ο απόλυτος κυρίαρχος. Η δύση των ελληνιστικών βασιλείων είναι γεγονός και το 27 π.Χ. η Ρώμη γίνεται αυτοκρατορία. Μια νέα εποχή ανατέλει. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ για περισσότερη ιστορία μπείτε στο kognoskoteam.gr.